Στρατηγέμους. Στρατηγέ Συνόπτσα, σας καλωσορίζουμε στο Γενικό Επιτελείο Στρατού. Για να πάρετε τη θέση του αρχηγού του ΓΕΣ πρέπει να μας απαντήσετε σε 5 ερωτήσεις. Είστε έτοιμος, κύριε Συνόπτσα? Ναι. Πρώτη ερώτηση. Πόσο αέρα βάζετε στην ελπίτρια του άρματος? 40 με 45 λίτρα. Μπράβο, βάλτε το παράσημο του κύριου Συνόπτσα. Όταν πάθει λάστιχο το άρμα, με τι το κολλάμε? Με κορδόνι. Μπράβο κύριε Σπινόπιτσα. Πόσο είναι η θητεία ενός στρατιώτη? Ποπ ή κάνουν το στρατιώτη? Ποπ. 9 μήνες. Μπράβο. Πόσες μπαταρίες παίρνει τα μαγειρία? 42. Μπράβο. Βάλτε στον κύριο Σπινόπιτσα. Πάτε πολύ καλά στρατηγέ μου. Τελευταία ερώτηση. Τι σημαίνουν τα αρχικά ΕΜΑ? Εποχούμενη μεσογειακή ανεμία. Λάθος! Μας κορώνει αυτό το καιρό. Το παράσημο της Μαλακίας. Δεν θα πω. Ακίνητος. Στρατηγέ μου, είστε έτοιμος να φύγουμε? Λοιπόν, έγινε η αποστρατεία του στρατηγού μας. Στρατηγέ μου, πείτε μας δύο λόγια κι εσείς. Παρετούμε. Μισό, γίνα. Γίνα. Ωραία, πάει. Δεν και του είπα παλάτα.